Πόσα πολλά πράγματα έχουμε μοιραστεί τα τελευταία χρόνια όλοι μαζί. Από τη γέννα μου, την εγκυμοσύνη μου με τη Λιδία, τη βάφτισή της, τον ερχομό του δεύτερου μας παιδιού, τη γέννηση του Χρήστου, τη βάφτισή του, τα γενέθλια όλων μας που είναι πάρα πολύ σημαντικά για εμάς και τα χαιρόμαστε κάθε χρόνο. Για όλους μας, τις μετακομίσεις που έχουμε κάνει, στιγμές, τον γάμο μας, μαλλιά, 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 vlog μας φυσικά, όπως κάθε χρόνο, τα καλοκαίρια μας, πάρα πολλές όμορφες στιγμές, διατροφή, κιλά πάνω κάτω, προσπάθειες, νύχια, καθημερινότητα, σούπερ μάρκετ, ό,τι θες. Τόσο πολλά πράγματα όλοι μαζί. Βροχερές καλημέρες θα πω, γιατί παιδιά έβρεχε. Μάζεψα λίγο τα μαλλιά μου πίσω από το βράδυ του Τέσιος, οπότε δεν θα έκανα τίποτα. Και ευτυχώς δηλαδή, γιατί τα είχα φρεσκοβαμένα τέλος πάντων. Τα άφησα έτσι και τώρα τα πιασα απλά εδώ, έβαλα και λίγο αφρό. Να κάτσουμε. Έβρεχε. 6 ώρα που σηκώθηκα με 6.30 έβρεχε. Τώρα είναι 7 και 5, έχει κόψει λίγο. Αλλά μέχρι να φύγουμε δεν ξέρω τι καιρό θα κάνει, θα δείξει. Θα γυρίσω σπίτι μετά, γιατί μπορεί να μας βρει και στον δρόμο και άλλη βροχή. Γενικά το έχω άγχος με τη βροχή πώς θα γίνεται. Θα μου λυθεί η απορία σήμερα. Πάντα προετοιμασμένη είμαι. Έχω και στη λίγα το μπουφανάκι, το διάβροχο και αυτά, το λεπτούλι, την ομπρέλα, τις ομπρέλες μας γενικά. Αυτά. Πάω να ετοιμάσω τα περάκια και θα δούμε πώς θα πάει η σημερινή μέρα. Τα σημερινά μας τα περάκια, mini Bubble Bell, τους έχω βάλει το στάκι από μισό τόστ με άλυμα και μπανάνα και από φρουτά και μπανάνα και μήλο. Το βλέπετε ότι κάτω ήταν βρεχμένα, έτσι. Έβρεξε κανονικά. Απλά σταμάτησε. Καλά, εγώ θα πάρω ομπρέλες και τέτοια. Αλλά αφού σταμάτησε μπορώ να πάω και μέσα στο Αίγιο. Θέλω να πάω και σαν τζάμπο. Καφέ δεν έχω φτιάξει το μεταξύ που το προλαβαίνω. Θα πάρω απ' έξω. Θα δείξει. Και τελικά βάφτηκα και λιγάκι. Τώρα φεύγουμε, δεν βρέχει αυτή τη στιγμή. Έχω το διάβροχο μαζί μου, έχω την ομπρέλα μου. Τη Λιδία στο μεσημέρι, άμα είναι, θα επιστρέψω σπίτι να τη πάρω την ομπρέλα τη. Φεύγουμε. Χωρίς να υπομονούμε να φύγουμε, δες εδώ. Να το πάμε έξω πέρα εμείς. Καλημέρα, πες. Πες καλημέρα. Καλημέρα. Ντρέπεζε, μωρέ. Κοιτιέται και χαμογελάει. Να τη έτοιμη. Έβαλε και αυτό το αντιανεμικό και για βροχή και για τα πάντα σε περίπτωση που χρειαστεί. Τα μπουκλάκια της εντωμεταξύ που τα κάναμε χθες κοτσιδάκια. Εντάξει, δεν τις κρατήσουν πολύ, δεν τις κρατάνε γενικά, αλλά θα γίνει η μπουκλα δική της, η δαχτυλίδη, ξέρεις. Εντάξει, ο καιρός είμαστε πολύ λέει καλά, αλλά έχω αφήσει τη Λιδία σχολείο. Είναι 8.30 φαντάσου και έχω ήδη έρθει μέσα, ψηλαλόνια είμαι. Το πάρκο τώρα το ανοίγουν, φαντάσου, 8.30 ώρα. Το πάρκο εδώ στο Ψηλαλόνια που σας έχω ξαναδείξει. Τώρα ανοίγουν τις πόρτες γιατί τις κλείνουν κάθε βράδυ. Αλλά διάβροχο, έχω μπρέλα, έχω το πάντα έχω. Αυτά. Και το μεσημεράκι πριν πάρω τη Λιδία, μπορώ να περάσω από το σπίτι να πάρω και τη δική της την ομπρέλα, άμα βρέχει. Καφεδάκι εννοείται για να συνεχίσει καλά η μέρα. Φτιάχνουμε πολύ ωραίο καφέ εδώ πέρα και προτιμώ να έρχομαι εδώ. Ακόμα για καφέ είναι 10 η ώρα. Εν τω μεταξύ έβγαλε και σε κάποια φάση ήλιο, οπότε τι γλιτώσαμε. Έρχεται και η μαμά. Να και η μαμά έρχεται για ένα καφεδάκι. Αυτά. Θα πάμε και μια τζάμπο που θέλω να πάω τζάμπο, να πάρω ένα δώρο για γενέθλια, γιατί είμαστε καλεσμένοι αύριο. Πέμπτη, σημαίνει Τετάρτη. Οπότε θέλω να πάω τζάμπο σήμερα, γιατί αύριο δεν ξέρω τι καιρό θα κάνει. Μπορεί να ρίχνει καρέκλε το πρωί. Για να μην προλάβω. Κατά απόγευμα Τετάρτη είναι κλειστά εδώ. Οπότε θα κατέβουμε και μια τζάμπο μετά. Αυτά, μπορούμε να πάμε και λίγο σπίτι της και μετά θα έρθει η ώρα να πάω να πάρω και τη Λιδία. Σαν να είμαι λίγο σκασμένη. Λοιπόν, έχω να αφήσω
την τσάντα του Χρήστου σπίτι. Εδώ μου έδωσε η μαμά. Πήγα και τζάμπο, πήρα δύο πράγματα. Να αφήσω και τη ζακέτα. Να διάσω και την τσάντα μου που έχω και εδώ πέρα δύο πράγματα. Πάει 12.30. Έχω δρώσει. Και αφού ξεφορτώσω λίγο, γιατί μην τα κουβαλάω και αυτά στο σχολείο της Λιδίας. Πού μιλάω τόση ώρα, δεν ξέρω. Μην τα κουβαλάω και αυτά στο σχολείο της Λιδίας, τέλος πάντων. Να τα ξεφορτώσω λίγο στο σπίτι. Και φεύγουμε με καπάκι, πάμε να πάρουμε τη Λιδία. Τώρα που ξεφόρτωσα, μάλιστα. Τώρα ναι. Σκασμένη είμαι, τέλος πάντων. Είχα πάει στη μαμά, βασικά είχε έρθει η μαμά και που καθόμουν εγώ για καφέ, ήπιαμε καφέ, ήπια ζοκολάτα βασικά, εγώ πια καφέ. Μετά πήγαμε λίγο τζάμπο, πήρε ένα δωράκι, γιατί είμαι καλεσμένη αύριο σε γενέθλια και είναι κοριτσάκι και έπρεπε να πάρω ένα δωράκι και πήρε και θα σας το δείξω. Τι άλλο, μετά πήγαμε και λίγο σπίτι της, κάτσαμε, χαιρέτησα και τη γιαγιά απέναντι και έφυγα καπάκι, δεν προλάβαμε να κάτσω και πάμε να πάρουμε τη λεδιούλα. Σου λούποσα λίγο το μαλλί. Λίγο το όλησα και τα ξανάπησα έτσι λίγο γιατί είχαν χαλάσει τους η ώρα. Αυτά. Έχω χρόνο. Απλά ήθελα να φύγω από το σπίτι γιατί δεν καθόταν εκεί ο Χρήστος. Τώρα φαντάσου είναι και 35. 5 λεπτά περάσανε. Μέχρι να ανέβω πάνω να τα αφήσω να φύγω. Αυτά και περιμένω τώρα λίγο να πάει παρά 20, παρά τέταρτο. Γιατί έχω φτάσει σχεδόν στο σχολείο. Κοντά είναι οπότε. Ναι. Μετά στο ανέβα θα κάνω πιο πολύ ώρα γιατί είναι ανήφορος με τη Λιδία. Οπότε ναι. Και να πάω σπίτι να κάνω δουλειές, να μαγειρέψω. Έχω ένα σωρό δουλίτσες. Εν τω μεταξύ έβγαλε τέτοιο ήλιο και ζέστη. Καλύτερα. Γιατί έκανα και τις βόλτες μου. Και μακάρι να βρέχει π.χ. νύχτες, ξημερώματα. Για τη μέρα να βγάζει ήλιο. Να μου είναι εύκολο, πολλά ζητά. Εντάξει, γιατί έχουμε και με βροχές και τέτοια. Αλλά εντάξει, είναι άνθρωπο, σκοτάλα μα. Αυτά. Σε αφήνω γιατί εκεί που σα έχω τώρα, δεν ξέρω να πείτε καν. Πάω να πάρω λιδιούλα. Λοιπόν, έχω έρθει σπίτι, έχω αλλάξει τα μικρά. Έχω αλλάξει και εγώ λίγο. Έχω βάλει μπλούζα σπιτιού γιατί έχω σκάσει. Εδώ μέσα στη σακουλίτσα είναι το δωράκι που πήρα σε μια φίλη μου, στο παιδάκι της που είχε γενέθλια και μας είχε καλεσμένους αύριο. Γέλησε αυτή και πέρα την πολύ ωραία τσαντούλα. Και της έχω πάρει ένα λούτρινο για την κορούλα της. Ένα μωράκι, κουκλάκι, σαν πολύ μαλακό όμως για να μπορεί να παίζει το παιδάκι. Είναι τενός, είναι πολύ μαλακό. Η μαμά μου έδωσε δύο ντοματοπολτούς. Μου έδωσε κάνα 2 κιλά, 2 κιλά σίγουρα είναι, στα φύλλα, δες εδώ. Α, εδώ μέσα δες, κάνα 2 κιλά είναι σίγουρα, 2 κιλά, ναι, τόσο περίπου. Θα τα κάνω λίγο γλυκό, αλλά έχουν κουκούτσια μέσα. Θα τα ανοίγω στη μέση να βγάζω τα κουκούτσια, έχει 3-4 κουκουτσάκια μέσα, τέλος πάντων, θα τα κάνω γλυκό έλεγα. Λοιπόν, και τώρα ανοίγω και την τσάντα του Χρήστου, δεν έχω πού να τα βάλω. Με τόρτια κατάφυσα κασπίτι, βάλει τώρα τα σταφύλια 2 κιλά, το δώρο, βάλει το πέρι μάνα μου, μου έδωσε. Πάστες, μου δώσανε ρεβίθια. 2 σακούλια. Είχα και το νεράκι λίγο μέσα. Το ταπεράκι του Χρήστου τα έφαγε όλα, δεν έχει μείνει τίποτα. Τα έφαγε. Αυτό πάντα το παίρνω μαζί του, άλλως μέσα στη μέρα θα το φάει. Το νεράκι του, βάλει βάρος τώρα όλα αυτά. Το αδιάβλο θα αφήνω μόνο μέσα. Το αφήνω, σας έχω πει πάντα. Εδώ στο μικρό τσεπάκι βάζω και μια φορά σκουπιδάκια. Δεν έχω βάλει. Λοιπόν, και να δούμε και τις Λιδίες τώρα εδώ πέρα μαζί. Δεν την έχω ανοίξει καθόλου. Λοιπόν, η πετσετούλα της πάντα σας λέω άθικτη. Αλλά σας έχω πει ότι βάζω πάντα με κλείσιμο. Εδώ είναι η αλαξιά. Νερό. Το πίνει σχεδόν όλο. Το βάλω, να το κλείνω, να το ξαναγεμίσω το πρωί με φρέσκο νεράκι. Εδώ έχουμε μαντιλάκια. Μια φορά τα χρησιμοποίησα την πρώτη μέρα, τέλος πάντων. Α, λείπει και ένα. Εντάξει, λείπει. Τώρα ανοιχμένο τώρα, σήμερα. Λοιπόν, κάτω που έχουμε το ταπεράκι μας, να δούμε τι έφαγε, άφησε τίποτα. Α, έφαγε όλο πάλι.
Τα έφαγε. Αυτό γιατί μου το έφερες σπασμένο τώρα. Γιατί μου το έφερες σπασμένο. Εντάξει, φτιάχνουμε. Δεν ήταν τίποτα. Ξεκουμπώθηκε. Ευτυχώς το κράτησε και δεν το πέταξε. Ορίστε έτοιμο. Άδειο ταπεράκι, όλα καλά. Όλα τέλεια. Πιο ήσυχη ήταν και σήμερα. Γενικά συνηθίζει τη ρουτίνα του σχολείου. Αυτά, ως τέλειο Οκτώβρη την αφήνουμε έτσι, αρχές Νοέμβρη. Και εκεί, Νοέμβρη, βλέπουμε για ολοήμερο. Έχουμε συζητήσει με τη δασκάλα της. Η Λιδία μπορεί να θέλει και εγώ μπορεί να θέλω να έχω περισσότερες ώρες ησυχία κτλ. Τα νήπια, τα έχουν ξεκινήσει ήδη προνήπιο. Τώρα τα προνήπια τα αφήνουν λίγο να συνηθίζουν τη ρουτίνα τους. Κάποια κλαίνε ακόμα. Με το που τα θείουν, με το που και με τα φεύγουμε, ψιλογρινιάζει, κλαίει, γιατί είναι κουρασμένη. Γι' αυτό. Είχα και τα γυαλιά της μαζί για τον ήλιο, την ενοχλούσε ο ήλιος. Πηγαίνω και ένα χυμό έτσι μαζί στο σχόλιο, μου λίγο να γυρίσουμε, κατάλαβες. Αυτά. Ναι, κάπως έτσι. Λοιπόν, σας αφήνω. Πάω να μαζέψω λίγο το house, να βάλω κάνα πλυντήριο. Ό,τι μπορώ θα σας δείξω τέλος πάντων. Αυτά. Λοιπόν, μαγειρεύω. Μετά έχω και νυχάκια, οπότε μαγειρεύω, τρώμε και μετά έχω νύχια. Τα νύχια του γάμου. Θα σας τα δείξω μετά. Θα τα κάνω. Θα σας τα δείξω. Έχω σερβίρει ήδη στα παιδιά εδώ πέρα. Έχω κάνει μακριά μακαρόνια και έχω κάνει και κιμά. Το έχω βάλει και σε μπολ εδώ πέρα μετά για να σερβίρω και στα δικά μας τα πιάτα αργότερα. Και τώρα ώρα για νυχάκια επιτέλους. Θα κάνω καινούργια νυχάκια και απλά θα είναι τα ηλία γιατί είναι τα νύχια του γάμου και ανυπομονώ. Το μπέζ αυτό ήταν δοκιμαστικό, το είχα κάνει έτσι να δω αν θα μ' αρέσει και τα λοιπά. Μ' άρεσε και εννοείται το έκανα και στο γάμο, θα σας δείξω σε λίγο. Η κούραση της ημέρας πια φαίνεται. Λοιπόν, τα νυχάκια του γάμου τα έκανα. Είναι αυτή εδώ. Το μπέζ το είχα κάνει δοκιμαστικά τον προηγούμενο μήνα. Ήθελα να κάνω μπέζ και στο γάμο. Και απλά έχω βάλει μπόλικα στρασάκια. Θα γυρίσω και την κάμερα να σας τα δείξω. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ. Έχει και την καρδούλα εκεί πέρα με τα στρασάκια. Γενικά έβαλα αρκετά στρασάκια. Και μου αρέσουν πάρα, πάρα πολύ. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Δεν ήθελα να τα κάνω γαλλικό. Δεν ήθελα να τα κάνω άσπρα. Δεν ήθελα να τα κάνω κάτι κλασικό. Εν τω μεταξύ πήγαινα για κάτι απλό. Εν τέλει δεν τα έκανα απλό. Έβαλα πολλά στράστα. Λοιπόν. Το λες απλό, το λες και κάποιος το λέει πολύ, γιατί έχει τα στράστα πολλά. Μ' αρέσει όμως, είναι για γάμο, οπότε εντάξει, είναι πολύ ωραία. Εμένα προσωπικά μου αρέσουν, το δικό μου γούστο κάνω. Αυτά. Είχε έρθει απόγευμα η κοπέλα, γιατί τότε μπορούσε, τότε είχαμε κλείσει το ραντεβού. Και αυτά, τώρα τα μικράκια μου κοιμούνται, τα έχω βάλει για ύπνο, έχουν φάει, είναι έτοιμα, ήρθαν και το γάλα τους όλο, όλο κομπλέ. Τους έχω βγάλει ρούχα για αύριο. Έχω βγάλει ρούχα και για μένα για αύριο. Τι άλλο. Τους έχω πλύνει τα περάκια από αγόρια, το ένα το άλλο είναι έτοιμο. Θα γεμίσω αύριο και απλά θέλω να κάνω μια προετοιμασία. Θέλω αύριο να τους βάλω pancake στα περάκια τους. Οπότε θα τα κάνω από σήμερα. Μην τα κάνω αύριο το πρωί 6.30 ώρα π.χ. Και να βράσω και δύο αυγουλάκια γιατί δεν έχω βρεσμένα. Οπότε θα βράσω δύο αυγουλάκια. Να τους βάλω και αυτά στα ταπεράκια τους αύριο. Απλά θα κάνω μια προετοιμασία. Αυτά. Οπότε πάω να τα φτιάξω και αυτά, να πάω να κάνω ένα μπανάκι. Να βάλω πιτζαμούλες. Αυτά. Καθόμαστε με ένα φίλο μας τώρα από εκεί. Έχω κάνει και μοντάζ. Ένα πραγματάκι μου μένει να φτιάξω μέσα στο βίντεο, να το βάλω να κατέβει, να ανέβει κτλ. Έχω ακόμα δρόμο γενικά μπροστά μου. Αλλά θα τα προλάβω όλα. Εντάξει, τι να κάνεις. Η ώρα είναι μισό, να σας πω κιόλας. 9. Μέχρι τις 10.30 θα έχω κάνει και τον μπάνιο, θα έχω κάνει όλο. Θα είμαι έτοιμη. Κατά τις 11.30 θα ξαπλώσω. Αυτά γενικά. Ένα αυγό γάλα, ένα ποτηράκι περίπου και αλεύρι που φουσκώνει μόνο του όσο πάρει με το μάτι. Χωρίς λάδια, χωρίς τίποτα. Έχω ξεκινήσει να τα φτιάχνω. Και εδώ πέρα βλέπετε πως τα φτιάχνω κιόλας. Με έχει βολέψει το αντικολλητικό γιατί δεν χρειάζεται ούτε λάδι τίποτα.
Και έφτιαξα και λίγο ακόμα για τον Ανέστη. Του έφτιαξα έτσι κάτι σε γλυκάκι. Θα σας δείξω. Αυτά εδώ πέρα είναι για τα παιδιά για αύριο. 3 για τη Λιδία, 2 για τον Χρήστο. Και τα υπόλοιπα τα έκανα έτσι με μερέντα την ώρα που ήταν καυτά για να λιώσει και μερέντα κτλ. Και έφτιαξα σε ένα γλυκάκι στον Ανέστη. Και εδώ πέρα είχα πλύνει όλα τα πάντα έτοιμα για την επόμενη μέρα. Εδώ είμαι και εγώ λίγες μέρες μετά. Σήμερα είναι ο γάμος. Κυριακή σήμερα, σήμερα που θα ανέβει το βίντεο το βράδυ. Απλά δεν είχα κάνει κλείσιμο σε αυτό το βίντεο. Θα δείτε άλλα 3 βιντεάκια. Και μετά θα δείτε και το vlog του γάμου. Που εννοείται σας γυρίζω vlog γάμου, έτσι. Οπότε θα δείτε άλλα 3 βίντεο. 2 vlog και ένα που έχει να κάνει με τα πράγματα του γάμου. Και μετά είναι το vlog του γάμου. Όταν δείτε εσείς το βίντεο το βράδυ, θα έχει γίνει ήδη ο γάμος, το τραπέζι και όλα. Οπότε, ναι, απλά ήθελα να το μοιραστώ έτσι τη χαρά μου μαζί σας, όλο αυτό. Και έρχονται βλογκάκια, έρχονται όλα αυτά που σας λέω. Πολύ εγχωμένη για σήμερα, αλλά θα τα πούμε όλα στα επόμενα βίντεο. Φιλιά πολλά, να περνάτε όμορφα, να χαμογελάτε. Θα τα λέμε πάρα πολύ σύντομα στο επόμενο βιντεάκι.